Φτάσαμε στο σταθμό. Θα πάμε το ζου σήμερα γιατί είναι ανοιχτό. Βρέχει, όπως βλέπετε, είμαστε με τις ομπρελούες μας. Θα πιούμε ατσιαράκι και μετά θα πάμε στο ζωολογικό μας κήπο. Θα τα πούμε σε λίγο. Έχουμε φτάσει σε μια μεγάλη πλατεία. Ο κόσμος δεν πτωείται και έστω και με τα νερά πάει στο ζωολογικό κήπο. Θα δούμε τώρα πού να πάμε. Το τόξο δείχνει στο Ueno Zoo είναι από εδώ πέρα. Γι' αυτό προχωρούμε. Και έχουμε φτάσει στο Zoo στην είσοδο να κόψουμε το εισιτήριο μας. Σκεφτείτε το δέντρο τι φύλλα έχει και κάθονται τούτοι που κάτω από το δέντρο χωρίς ομπρέλα. Ενώ οι υπόλοιπος ο κόσμος, όπως βλέπουμε, είναι με ομπρέλες. Και έχουμε εισέλθει στο ζου, πάμε να δούμε τα πάντα. Είναι από εδώ πέρα. Θα τα πούμε σε λίγο μέσα. Και να είμαστε φίλοι μου στα πάντα. Τρώνε το φαΐν τους. Εδώ είναι. Τρώει λουβίντζαμε, λουβί φρέσκο. Πολλά ωραία. Έπεσε τάβλα. Θα προσθέσω να κάνουμε ένα zoom. Θα το δείτε καλύτερα. Έτω εκεί. Σαυλωτό. Έφανε, χόρτασε. Και συνεχίζουμε. Είμαστε στους ελέφαντες τώρα. Δέστε τους. Έρχονται εδώ πέρα κοντά. Ζολοβρομούν. Πρέπει να φασολιεύσει στη νύχτα. Ζολοβρωμό υπεροχή είδαμε. Κάξε καλή, αλλά καταλητικούς. Όπως εκεί στην Πάφο. Τρώει ο πέλος. Κάγαμε. Θα βάζει το ξύλο και πάει. Τον πέλο. Πού πάεις ρε? Αν είχαμε και πίτικους στην Κύπρο, θα τους ετρώαμε και τούτους, έτσι που κάνουν μες στο σινί. Και ερχόμαστε σε ένα πράγμα που το είδα το ίδιο στην Αυστραλία που πήγα. Είναι κάτι, δεν ξέρω τι στο καλό είναι αυτό. Κούκλε, γύρισε από εδώ. Φάγαμε, πραν Κυπρέος γάμο το τους. Και εδώ είναι ο κόλος της αρκούδας. Δεν μπορώ να πω ότι κατενθουσιάστηκα με το πάρκο μέχρι στιγμής. Μπορώ να σου πω του φίλου μου το Αντώνη είναι πολύ καλύτερο το πάρκο εκεί στο Zoo Park που είναι στην Πέγιαν. Πολύ καλύτερο. Κοιμάται δική μας η κούκλα. Μια χαρά. Κούκλα. Τραμπαφίτισσα τούτη. Ήρθαμε στο κλουβί μας κουφκιάους. Έχει στην Κύπρο κουφκιάους πολλούς. Ο έτσι μεγάλους όμως. Και είμαστε στο κλουβί με τις φώκες. Βλέπετε τη μεγάλη φώκια γίνει. Τη μεγάλη φώκια δε. Έχουμε πολλές στην Πάφο, τέτοιες φώκες, ειδικά παφίτισσες, έτσι μεγάλες. Πρέπει να είναι παντρεμένες αυτές, γιατί μόλις παντρεύονται γίνονται όλες φώκες. Για να μην με παραξηγήσουν, οι φίλες μου οι παντρεμένες, έχει και όμορφες παντρεμένες και παστές και χωρίς μακιγιάζ όπως πάντα. Οι ελεύθερες συνήθως είναι full μακιγιάζ. Αυτές οι φώκες, π.χ. να πάρετε ένα παράδειγμα, θέλω να βγει καμιά από πάνω να σας δείξω.
Περιμένετε, θα κογυρούζα μέσα. Τούτος αρκεί. Τούτη εμπαφή της πριν να παντρευτεί. Και εκείνη που κάτω η καφέ τώρα που πάει μπροστά μου είναι μόλις ντύσει ο γάρο της. Και είμαστε πάλι γύρω από τις φώκες. Μας έκανε εντύπωση γιατί σκεφτούμε τις παφίτισσες. Αυτή αριστερά είναι μετά το γάμο και αυτή πριν από το γάμο. Αυτή είναι πριν από το γάμο, αυτή που περνά. Όχι, φαίνεται λίγο. Και αυτή είναι μετά το γάμο. Τις κορούες γυρεύει άντρα παντρευτή στην Πάφο. Και είμαστε στο κλουβί της καφέ Αρκούδας. Πολύ επικίνδυνη. Όπως βλέπετε είναι μέσα στην άκρη, δεν ταράσει που ζαμε. Γκρίμα γάμο εδώ. Μια μόνη της ούτε μια συντροφιά είναι σιδέ που μείνεις και αν τα κλουβούει μείνεις. Μια γυναικεία συντροφιά να βράζει τώρα στο σκοτεινό και Τόκιο και κρύο Τόκιο μας. Και εδώ έχουμε μια άλλη αρκούδα αν πάει έρχεται μα όλοι φακού γυρών. Πρέπει να τους εγύρισε τα μέσα δε. Θα καγυρούν συνέχεια. Συνέχεια εγυρισμένοι όλοι ουζά μέσα. Δε. Και έχουμε τον Νίπιτσο. Τούτος είναι, πώς το λαλούμε, που μες στους ποτάμους της Αμερικής. Δεν μπορούμε να λέμε γάμο δεξιάς. Βράζουν για με. Γλύφει ο ένας τον άλλο. Αρκέψαν τα σεξουαλικά να κάνουν σεξ λίγο. Δε. Ωραία, πολλά ωραία. Και εδώ έχουμε έναν ωραίο χρυσό ναό. Όλο χρυσό. Ρε, αλλά να παντρευτώ τα μέσα ρε, άλλο μπορεί. Και εδώ βγάλω φωτογραφίες με τα πάντα. Βασικά δεν μπορώ να πω ότι κατενθουσιάστηκα με το ζωολογικό κήπο τους. Μπορώ να πω ότι το δικός μας Bravo Zoo Park είναι 10 σκαλιά ανώτερο από αυτό. Σκεφτείτε Τόκιο, τα ξέρεις άλλα και 3 μου είπασαν. Αλλά το δικό μας στην Πάφο είναι το ανώτερο. Μπορώ να σου πω και πολύ ανώτερο και από τις Λέμεσου. Τώρα πάμε για ένα τσιγαράκι. Έχουμε και smoking area εδώ πέρα. Θα πούμε σε λίγο. Έχουν ωραία μπαμπού. Γι' αυτό το μπαμπού είναι εδώ πέρα. Κάνουν ό,τι σκεφτείς. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία σκύβους. Πάμε να δούμε τα κεντάρια. Αυτό τι είναι εδώ. Τίποτε. Πάσαμε στο τίγρη. Πλήρη απογοήτευση το παρκό. Έγινε ένα ζώο από κάθε είδος. Στην Πάφο τουλάχιστον έχουμε 2. Πάει έρχεται. Έχουμε φτάσει στους γορόλες. Κρυώνουν τα μωρά. Και άλλο και μέσα εκεί. Κρυώνουν. Και είδαμε ο άλλος κοιμάται. Χαμέ.